του κρύου εδώ στα Χανιά. Μάλιστα. Και πάμε τώρα να καλησπερίσουμε μια πολύ δυνατή ομάδα. Και όταν λέμε δυνατή ομάδα το εννοούμε γιατί θα μιλήσουμε για τον ναυταθλητικό όμιλο Σούδας, όπου δεν καταλαβαίνουμε ούτε από κρύα, ούτε από κακές καιρικές συνθήκες, ούτε από τίποτα. Πάντα στις επάλξεις. Έτσι, ο κύριος Δάνος Χωματάς, προπονητής του ομίλου, είναι στην παρέα μας. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Η κυρία Πέπη Κελαΐδη, γραμματέας του ομίλου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Και οι αθλητές Θοδωρής Χαριτάκης και Δέσποινα Μανανεδάκη. Καλώς ήρθατε. Είστε καλά. Τη μικρή δεν έχουμε σημειώσει, βέβαια. Είναι μικρή αθλήτρια και αυτή. Μικρή αθλήτρια. Είναι Φανή Χωματά. Γεια σου, Φανή. Γεια σου, Φανή. Γεια σας. Καλώς όρισες. Τι γίνεται με τον αθλητικό όμιλο Σούδας? Ξέρουμε ότι δεν μας άντε καθόλου από κρύο, αυτό που είπαμε και στην αρχή. Ότι έχετε πάρα πολλές διακρίσεις. Ότι ολοένα και αυξάνεστε. Να ξεκινήσουμε από ποια τμήματα πλέον. Τι συμπεριλαμβάνει ο ναυταθλητικός όμιλος? Θα μιλήσω πρώτα εγώ, θα πω 5 πράγματα γενικά για τον όμιλο και θα συνεχίσει ο προπονητής. Ο όμιλος ιδρύθηκε το 1989 και η κοπηλασία ξεκίνησε το 1991. Είμαστε αρκετά παλιούς ομίλους. Έχουμε πάρα πολλές διακρίσεις. Από το 1991 και μετά συμμετέχουμε ανελιπώς και σε πανελλήνια και σε διασυλλογικά και σε πανευρωπαϊκά και σε βαλκανικά πρωταθλήματα. Διοργανώνετε και αγώνες εδώ στα Χανιά? Διοργανώνουμε και αγώνες. Φέτος το καλοκαίρι, 5 Ιουλίου, θα έχουμε τους αγώνες τους Το δικούς καλύτερο μας φυσικό εδώ. λιμάνι στην Ελλάδα έχουμε, αλίμονο. Μετά από κάποια χρόνια που είχαμε πάρα πολλές διακρίσεις, φέτος είχαμε και την τελευταία μας διάκριση. Ο αθλητής μας από εδώ πήρε αργυρό βαλκανικό μελτάλιο. Αυτά είναι, μπράβο, συγχαρητήρια. Και βέβαια σε ένα άθλημα όπως είναι η κοπηλασία, που έχει ιδιαίτερες διακρίσεις, πολλούς αθλητές και είναι και παγκοσμίως ένα πολύ δύσκολο άθλημα. Βέβαια. Σε υψηλό επίπεδο είναι. Σε υψηλό επίπεδο, Και ναι. όχι μόνο ατομικό, έτσι. Υπάρχουν κατηγορίες στην κοπηλασία, δεν κάνω λάθος, θα μας τα πει και ο προπονητής. Ναι, υπάρχουν διάφορες κατηγορίες. Τα παιδιά ξεκινάνε από πρωί τις προπονήσεις, θα τα πει αναλυτικά ο προπονητής. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι η κοπηλασία στα Χανιά δεν είναι γνωστή. Δηλαδή, είμαστε ο μοναδικός ο ενεργός όμιλος αυτή τη στιγμή στην Κρήτη. Υπάρχει άλλος ένας στο Ηράκλειο. Δουλεύουμε πάρα πολύ. Μας βοηθάνε οι χορηγοί μας. Γιατί πλέον είμαστε. Παρόλα αυτά υπάρχουν χορηγοί. Παρόλο που λέτε ότι δεν είναι γνωστή, ναι, υπάρχουν. Είναι παρήγορο αυτό. Υπάρχουν Ακόμα και σε αυτά τα χορηγοί. χρόνια τα περίεργα. Ακόμα και σε αυτά τα χρόνια. Και ευελπιστούμε ότι θα βάλουμε. Θα κάνει και μία κίνηση πλέον και οι τοπικοί φορείς, η περιφέρεια, ο Δήμος, γιατί υπάρχουν και κάποια προγράμματα ευρωπαϊκά που μπορούμε να εξοπλίσουμε το στόλο μας, το να ανανεώσουμε μάλλον, και είναι και επιδοτούμενα 100%. Γιατί θεωρείτε ότι το άθλημα της κοπηλασίας δεν είναι ακόμα τόσο γνωστό? Τα επισκιάζει όλο το ποδόσφαιρο? Εντάξει, είναι το ποδόσφαιρο. Το κλασικό Ναι, αυτό. είναι το κλασικό. Υπάρχουν και άλλα αθλήματα, όπως είναι το κολύμβηση, το καγιάκ. Μήπως επειδή οι πιθανότητες όχι διάκρισης, αλλά οικονομικών απολαβών είναι ελάχιστες, ίσως γι' αυτό δεν. Όχι, γιατί η κοπηλασία σαν άθλημα είναι από τα πιο φτηνά αθλήματα. Δηλαδή, ένα σκάφος για το σκύφ, ας πούμε, που είναι για έναν αθλητή, μπορεί να κάνει 7,5 χιλιάρικα, που αυτή τη στιγμή όλα τα παρέχει ο όμιλος, δηλαδή τον εξοπλισμό, τα εργόμετρα, Άρα το τα παιδιά σκάφος. έρχονται μόνα τους, χωρίς να χρειάζεται να έχουν δικό τους εξοπλισμό. Δεν χρειάζεται ούτε σκάφος ούτε τίποτα. Και ο όμιλος, όταν αγοράσει ένα σκάφος το οποίο κάνει 7,5 χιλιάρικα το σκύφ, ας πούμε, αυτό το σκάφος θα το χρησιμοποιεί για 10-15 χρόνια. Οπότε την απόσβεσή του την έχει κάνει και με το παραπάνω. Η συνδρομή είναι πάρα πολύ μικρή για έναν αθλητή που ξεκινάει, είναι 25 ευρώ. Οπότε ο κόσμος δεν το γνωρίζει αυτό. Δεν γνωρίζει την κοπηλασία, νομίζει ότι είναι ένα σκληρό άθλημα, αλλά όποιος πάει στην κοπηλασία την αγαπάει. Δεν φεύγει. Γι' αυτό και τα τμήματα που έχουμε, που είναι αρχαρίων, από παιδιά από 7-8 ετών. Από τόσο μικρά παιδιά μπορεί από τόσο μικρά. Είναι των παιδών, εφήβων. Και τώρα έχουμε δημιουργήσει και ένα τρίτο τμήμα των ενηλίκων, που αυτοπαρτίζεται και περισσότεροι είναι παλιοί αθλητές. Αλλά μπορεί και κάποιος ενήλικας αρχάριος να έρθει και να ξεκινήσει? Ναι, βεβαίως. Έτσι, σαν αποθυμένο. Δεν ξέρω, μπορεί να μην έχει την ευκαιρία να το κάνει. Το τμήμα αυτό αριθμεί γύρω στους 10-12 αθλητές. Πάντως, σε πανελλήνιο επίπεδο η κοπηλασία δεν πάει άσχημα. Όχι, βέβαια είναι και το μόνο άθλημα που φέρνει τα περισσότερα πλέον Ολυμπιακά μετάλλια. Είναι σκληρό άθλημα, αλλά πραγματικά είναι. Εγώ τουλάχιστον που είμαι 3-4 χρόνια σε αυτό το χώρο, δεν το αλλάζω με τίποτα. Κύριε Χωματά, τι θεωρείτε ότι προσφέρει η κοπηλασία ενδεχομένως σε σχέση με άλλα αθλήματα σε ένα παιδί?
Κοιτάξτε, αυτό που μπορούμε να πούμε ότι προσφέρει η κοπηλασία περισσότερο από όλα τα άλλα τα αθλήματα είναι η αυτοπεποίθηση στον αθλητή, καθώς και η αίσθηση της ελευθερίας. Γιατί μην ξεχνάμε ότι όλο αυτό πραγματοποιείται μέσα στη θάλασσα. Δηλαδή αυτή η επαφή δεν υπάρχει, είναι μοναδική, έτσι. Εκτός από αυτό, είναι κατά κάποιο τρόπο γίνεσαι καπετάνιος του ίδιου του σκάφους. Δεν έχει συνέχεια τον προπονητή δίπλα σου, γιατί οι αποστάσεις που διανύουμε είναι αρκετά μεγάλες. Οπότε ο δικός σας ρόλος είναι μόνο έξω, μετά δηλαδή. Είναι καθοδηγητικός, αλλά δεν είμαι. Μέσα στο σκάφος, δεν είμαι μέσα ακριβώς. Δεν μπορώ, ας πούμε, να έρθω σε άμεση επαφή με το παιδί. Γι' αυτό το παιδί πρέπει να έχει φοβερή πειθαρχία, να αυτοπειθαρχεί και να θέλει να κάνει αυτό που του λέει ο προπονητής. Δηλαδή δεν μπορεί να παίξει η κοπηλασία, δεν είναι παιχνίδι. Δεν λέμε πάνω να παίξουμε μπάλα, μπάσκετ. Και δεν σηκώνει και πολλά λάθη, έτσι. Δεν σηκώνει επιπολαιότητες. Επιπολαιότητες, όχι όπως όλα τα αθλήματα που είναι στη θάλασσα και εξωτερικού χώρου. Η επιπολαιότητα την πληρώνεις. Το λάθος το πληρώνεις. Πόσες ώρες προπόνηση χρειάζεται? Κοιτάξτε, εμείς έχουμε καταφέρει και έχουμε τις επιτυχίες που έχουμε με 2 έως 2,5 ώρες προπόνηση την ημέρα. Αυτό το λέω γιατί μας ενδιαφέρει πάρα πολύ και εμένα προσωπικά οι αθλητές μου να είναι και πολύ καλοί μαθητές. Γιατί. Ναι, είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Πολύ σημαντικό. Ναι, κοιτάξτε, πριν από κάποια χρόνια λέγαμε εντάξει, ωραία, θα πάμε να τραβήξουμε κουπί, δεν χρειάζεται τίποτα, μπαίνουμε μέσα στη βάρκα, τελείωσε. Κι όμως έχει τόσες απαιτήσεις στο άθλημα που εάν ο αθλητής δεν είναι έξυπνος, δεν μπορεί να το αντιμετωπίσει. Πρέπει να έχει μια ολοκληρωμένη προσωπικότητα. Αυτό ακριβώς ήθελα να πω. Χρησιμοποίησες ακριβώς τη φράση που ήθελα να... Ποτέ δεν θα θυσιάσουν τα παιδιά μετά από και δική μας παρότριση τα μαθήματά τους για την κοπηλασία. Εγώ τους λέω, καλύτερα να κάτσεις να διαβάσεις 2 ώρες παραπάνω, θα είσαι καλύτερος αθλητής για μένα. Θα αποδώσεις καλύτερα. Και το άλλο που πιστεύουμε και το έχουμε δώσει στα παιδιά είναι ότι θέλουμε να ασχοληθούμε με την κοπηλασία γιατί τους αρέσει και γιατί θέλουν να είναι αγωνιστικοί και ανταγωνιστικοί σε σχέση με τους άλλους αθλητές. Δεν θέλουμε να στηρίξουν το μέλλον τους πάνω σε ένα άθλημα. Αυτό που θα τους δώσει την δυνατότητα να προχωρήσουν. Σημασία έχει αθλητισμός και όχι τόσο πρωταθλητισμός για τους τίτλους και τη δόξα. Ο πρωταθλητισμός, μπορεί να το κάθε παιδί το οποίο θέλει να έχει μια επίδοση, ακόμα και ατομική, είναι πρωταθλητής. Δεν είναι μόνο ο πρώτος πρωταθλητής. Πρωταθλητής είναι όλα τα παιδιά τα οποία προσπαθούν. Να μπορεί να σπάει και τα προσωπικά του ρεκόρ, έτσι. Κάθε φορά να ξεπερνάει και να κερδίζει και το στοίχημα που βάζει ο ίδιος με τον εαυτό του. Εμείς είμαστε πολύ ευχαριστημένοι γιατί πάλι θα επανέλθω στο θέμα των μαθημάτων. Όλα μας τα παιδιά είναι από το Λίαν καλώς και πάνω. Τα παιδιά σας βρίσκουν ή τα βρίσκετε? Δηλαδή, επειδή είπατε ότι δεν ξέρουν εδώ στα Χανιά για την κοπηλασία, έρχονται όμως παρόλα αυτά? Έχουμε φροντίσει τώρα τα τελευταία χρόνια και έχουμε βγάλει τον όμιλο κάπως στην επιφάνεια, να το πω έτσι απλά. Είτε μέσω αφισών, είτε μέσω γνωστών, με τους διάφορους χορηγούς που έχουμε, προσπαθούμε να κάνουμε γνωστό το άθλημα. Και πιστεύω ότι και με τις διακρίσεις που είχαμε τώρα τον τελευταίο 1,5 χρόνο έχει γίνει πιο γνωστό το άθλημα στη Χανιά. Εξάλλου, τα παιδιά πλέον έχουν μια στάση ζωής απέναντι σε αυτό το άθλημα. Και όταν κάποιο παιδί φύγει από το αγωνιστικό, ας πούμε, κομμάτι, γιατί είναι πλέον φοιτητής, με την πρώτη ευκαιρία ξαναγυρνάει. Έρχεται να κάνει μια θαλάσσια βόλτα. Δηλαδή, θα κατέβει το Σαββατοκύριακό του, θα έρθει να κάνει την προπόνησή του. Είναι φοιτητής εδώ στο Πολυτεχνείο, γιατί έχουμε πολλά παιδιά. Έχουν φέρει γκρουπ ολόκληρο. Μέσω της Σχολής Εμποροπλιάρχων, που εμείς συνδεόμαστε βέβαια, γιατί είμαστε μέσα στο κόλπο και να είναι καλά, μας βοηθάνε όλοι αυτοί γύρω-γύρω. Οπότε έχει αρχίσει και διαδίδεται το άθλημα. Τώρα με την εκδήλωση που θα κάνουμε γύρω στο Πάσχα, γιατί εντάξει δεν είμαστε μόνο στο πολιτιστικό κομμάτι, είμαστε και στο κοινωνικό, θα έχουμε μία εκδήλωση με τη Μεγαλόχαρη, το Ίδρυμα. Πολύ πολύ ωραία. Τίτλος μας θα είναι «Τραβάμε κουπί για τη Μεγαλόχαρη» και θα το διοργανώσουμε έτσι που να περάσει και μέσω της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, οπότε να γίνει και πιο πολύ γνωστό στα περιφερειακά σχολεία, όχι μόνο της Σούδας, κάποιες πηγής, ναι. Κύριε Χωματά, θέλω να ρωτήσω ποιοι είναι οι κίνδυνοι που μπορεί να υπάρχουν σε αυτό το άθλημα. Γιατί φαντάζομαι ότι όταν ένας γονιός που δεν έχει ενδεχομένως την πληροφόρηση για την κοπηλασία και σκέφτεται σκάφος, το παιδί μόνο του μέσα στη θάλασσα, λέει εντάξει, το απορρίπτουμε. Ναι. Κοιτάξτε,
δεν υπάρχει κανένας απολύτως κίνδυνος, γιατί φροντίζουμε να εφαρμόζουμε όλα τα προβλεπόμενα κατά την ώρα της προπόνησης. Για παράδειγμα, δεν θα βάλουμε ποτέ, πάντα μαθαίνουμε τον καιρό, έχουμε πληροφόρηση για τον καιρό. Ποτέ δεν βάζουμε τα παιδιά στο νερό όταν υπάρχει περίπτωση καταιγίδας ή για οτιδήποτε άλλο. Τα παιδιά γνωρίζουν κολύμβηση από μόνα τους. Αν ένα παιδί δεν γνωρίζει κολύμβηση, μπορεί να έρθει να ξεκινήσει κοπηλασία? Κοιτάξτε, εμείς είναι βασική προϋπόθεση, φαντάζομαι, να ξέρει. Τα αρχάρια παιδιά τα βάζουμε πάντα μέσα στο σκάφος, μέσα στο σίβιο. Μάλιστα. Πάντα. Είτε γνωρίζουν κολύμβηση, είτε δεν γνωρίζουν. Από εκεί και πέρα προσπαθούμε να δώσουμε στους γονείς να καταλάβουν ότι πρέπει να μάθει το παιδί κολύμβηση και μετά να έρθει στην κοπηλασία. Συνήθως όμως, επειδή είμαστε και σε νησί, τα περισσότερα παιδιά, το 99% των παιδιών, ας πούμε, γνωρίζει κολύμβη, δεν υπάρχει πρόβλημα. Έχουμε το συνοδευτικό σκάφος όπου παρακολουθεί τις προπονήσεις ο προπονητής από πιο κοντά. Οπότε, γέννητο, αν κάποιο παιδί πάθει κάποια αβαρία με το σκάφος, σπάσει κανένα σκαρμός ή ξέρω εγώ. Πάντα υπάρχει ένας άνθρωπος που θα το βοηθήσει. Ναι, υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος θα βοηθήσει. Αφήστε που τα παιδιά ξέρουν, επειδή συμβαίνει να πέσουν στο νερό, ξέρουν ειδικά στο ατομικό σκάφος, ξέρουν να ανεβαίνουν και όλα σε πάνω μόνοι τους. Τους το έχουμε μάθει και δεν υπάρχει πρόβλημα. Μάλιστα. Θα μας πει και ο Θοδωρής με τη Δέσποινα πώς μπήκε η κοπηλασία στη ζωή τους, πώς βλέπουν το άθλημα. Λίγο το μικρόφωνο. Έχουν μικρόφωνο, οπότε είμαστε μια χαρά. Ξεκινήσω εγώ. Ναι. Εγώ ξεκίνησα, ο μπαμπάς μου με πήγε, φυσικά, που του το είχαν συστήσει. Και είχα πάει με μια φίλη μου αρχικά, αλλά μετά αυτή έφυγε και εγώ συνέχισα. Στην αρχή δεν μου άρεσε πολύ η κοπηλασία, αλήθεια να είναι. Αλλά μετά με τα χρόνια μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο άθλημα. Φαντάζομαι ότι συνέχισες επειδή κατά βάθος ίσως να είδες κάτι ενδιαφέρον. Στην αρχή να σου πω την αλήθεια, στην αρχή με ζόριζε ο μπαμπάς μου. Δεν ήθελα να πηγαίνω. Τώρα τον ευχαριστείς τον μπαμπά σου για το ζόρισμα αυτό? Πάρα πολύ. Πολύ. Σου φαίνονταν περίεργο δηλαδή ότι πήγαινες κοπηλασία και μπορεί να τραβούσε, άλλα κορίτσια. Με κοπέλα κουπί αρχικά και σου λέει γιατί να το τραβάω αυτό. Μετά όμως είδε τις ευεργετικές ιδιότητες του πράγματος. Και το τι μπορεί να σου χαρίσει το συγκεκριμένο άθλημα. Ή τα άλλα κορίτσια της ηλικίας είχαν τελείως διαφορετικές απόψεις περί του θέματος, κάπως έτσι. Ναι, βασικά εγώ φοβόμουν, να σας πω την αλήθεια. Φοβόσαι. Ναι, όμως ότι είναι ένα άθλημα που μπορεί να πολεμήσει και τους φόβους και να ξεπεράσεις έτσι τα συναισθήματα αυτά. Ακριβώς. Να πω για τη Δέσποινα ότι όταν ξεκίνησε στον Όμιλο είναι αυτό που ότι πέρασε περίπου ένας χρόνος για να βγει από το λιμανάκι πιο έξω και έβγαινε και έκλαιγε. Όταν ήρθε στους πρώτους αγώνες συμμετοχή, θυμάμαι στο Σχοινιά και βγήκε και έτρεμε, έκλαιγε. Τώρα η Δέσποινα είναι ένα από τα πιο σκληρολογημένα παιδιά. Γιατί τρέχουν, κάνουν την προπόνησή τους με σκληρές συνθήκες, δηλαδή θα κάνουν το τρέξιμό τους 10 χιλιόμετρα, θα γυρίσουν, θα μπουν στο εργόμετρο, θα κάνουν τη βάρκα τους. Πλέον έχουν αποκτήσει πολύ αυτοπεποίθηση. Θοδωρή, πόσα χρόνια ασχολείσαι? Εγώ ασχολούμαι περίπου 7 χρόνια, 7,5. Εμένα ήταν κάπως παράδοξο το πώς άρχισα, γιατί ήμουνα μικρός, ήμουνα 5η δημοτικού και με πήγανε στον αυτοαθλητικό, έκανα την πρώτη μου προπόνηση και όταν τελείωσε η προπόνηση δεν είχα καταλάβει ακριβώς τι άθλημα έκανα και ρώτησα, ήταν η μητέρα μου, με έβλεπε από μία γωνία με την προπονήτρια και ρωτάω την προπονήτρια τι άθλημα έκανα σήμερα, γιατί 5η δημοτικού, εντάξει, δεν είχα ξανακούσει, ήξερα ποδόσφαιρο, ήξερα άλλα αθλήματα, δεν ήξερα για την κοπηλασία. Αν τώρα δεν είναι ακόμα γνωστή, πόσο μάλλον πριν από 7 χρόνια, έτσι. Ναι. Και μου λέει κάνεις κοπηλασία. Έκανες κοπηλασία σήμερα. Και μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι και μια κίνηση η οποία διαφέρει κάπως, έχει πιο σύνθετα στοιχεία και το κάνει πιο ενδιαφέρον αυτό. Εσένα σε κέρδισε δηλαδή αμέσως? Ναι, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ από την πρώτη στιγμή. Βέβαια, υπήρξαν κάποιες στιγμές στις οποίες δεν είχα τόση διάθεση να πηγαίνω, γιατί στα 4 χρόνια περίπου κάποια στιγμή αρχίζει και λίγο μπορεί να βαρεθείς. Ναι, γιατί μεγαλώνουν και οι υποχρεώσεις οι άλλες, έτσι, γιατί στη ζωή είχα και το σχολείο, είχα λίγο παραπάνω διάβασμα. Το καλοκαίρι εξαρτάται γιατί στόχους έχεις, ίσως να είναι λίγο πιο απαιτητικό από το ποδόσφαιρο, ας πούμε, που σταματάει, για παράδειγμα. Το καλοκαίρι πρέπει να σε... Μα είναι και η κατάλληλη περίοδος, νομίζω, για εσάς. Δηλαδή δεν σταματάει ποτέ η κοπηλασία? Κάποια περίοδο που δεν χρειάζεται να κάνεις προπόνηση?
το κάθε παιδί κάνει τις δικές του επιλογές. Είναι που δεν παγώνει και το λιμάνι της Σούδας, βρε παιδί μου. Όπως τη Ναι. λίμνη των Ιωαννίνων, να πεις ότι θα Ναι, κόψουμε ναι. τις προπονήσεις για κάποιο διάστημα. Αυτό ακριβώς. Το κάθε παιδί τώρα εξαρτάται από τους στόχους που έχει θέσει ο ίδιος για τον εαυτό του. Διαλέγει και πόσο χρόνο θα αφιερώσει στην κοπηλασία. Και ανάλογα και το επίπεδο που Ναι. έχει φτάσει πια. Εγώ φέτος, ας πούμε, επειδή ήθελα να πάρω την πρόκριση για το Βαλκανικό Πρωτάθλημα, έκανα ένα καλοκαίρι το οποίο ήταν πιο εστιασμένο στην κοπηλασία. Έκανα το πρωί την προπόνησή μου, έκανα το απόγευμα. Ξέφευγα λίγο από τις 2,5-3 ώρες που είπε ο προπονητής μου πριν. Έκανες παραπάνω. Ναι, ήταν αρκετά παραπάνω, αλλά το αποτέλεσμα. Σε δικαίωσε. Με Σε δικαίωσε, δικαιώνει. ναι. Νομίζω ότι Οπότε- τα αποτελέσματα αυτά είναι πραγματικά, λες, τουλάχιστον άξιζε τον Ναι, κόπο ναι, και τις ναι. θυσίες που έκανα. Ναι, ήτανε- Και σε αποζημιώνει. Ο κόσμος ρωτάει, κλείνοντας, παίρνει τηλέφωνο, να τώρα Πώς μαθαίνει ο κόσμος για την μαθαίνετε. κοπηλασία. Κάθε πότε κάνετε εγγραφές και πού μπορεί κάποιος να σας βρει. Εμάς στεγαζόμαστε, το γραφείο μας είναι κάτω στον Ναυταθλητικό Όμιλο στη Σούδα. Εγώ μετά τη δουλειά μου, γιατί και εγώ βέβαια δουλεύω, κάθε μέρα είμαι εκεί 2,5 με 5. Πολύ ωραία. Οπότε κάποιος εκεί μπορεί να έρθει να με βρει. Κάθε μέρα. Κάθε μέρα, και Σάββατο πρωί και Κυριακή πρωί. Α, μάλιστα. Είσαι από τους Οπότε αθλητές, δεν υπάρχει σταματάτε ποτέ. δικαιολογία. Όποιος αυτό θέλει να σκεφτόμουν ότι γραφτεί πρέπει να μπορεί. αρχίσω κι εγώ κάποια στιγμή. Αλλά φαντάζομαι ότι αν κάποιος δεν τον εξυπηρετεί το συγκεκριμένο ωράριο και απογευματινές ώρες θα βρει κάποιον προπονητή όπου θα του δώσει τις σχετικές βεβαίως. πληροφορίες, έτσι δεν είναι. Έχουμε το τμήμα, λειτουργεί από τις 2.30 το μεσημέρι Ναι. μέχρι τις 8 το απόγευμα. Πολύ ωραία. Οπότε μέσα σε αυτό το χρονικό όριο. μετά από μένα συνεχίζει ο κύριος Καποκάκης, ο προπονητής των ενηλίκων, και είναι μέχρι τις 8. Επειδή όμως εκεί. είμαστε και στην εποχή της τεχνολογίας και ο χρόνος είναι λίγος, να πούμε αν υπάρχει κάποια διαδικτυακή δυνατότητα ενημέρωσης. Ναι, βέβαια, μπορούν να μας βρουν στο ίντερνετ. Αν πατήσουν ναό Σούδας, αυτομάτως βγαίνει η σελίδα του ομίλου. Μπορούν να μας βρουν. Εκεί υπάρχουν και τα στοιχεία επικοινωνίας και όλες οι Ναι, πληροφορίες που υπάρχουν. χρειάζεται Ναι, κάποιος ναι. για να Και όλα πάρει τα έτσι σχετικά. 2-3 πρώτα στοιχεία. Να σας ευχαριστήσουμε μπράβο πάρα πολύ. δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι. Ναι, θέλω να προσθέσω κάτι. Καταρχήν, εμείς σας ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Εμείς σας ευχαριστούμε που ήρθατε. Δεύτερον, να ενημερώσουμε ότι είπαμε για το event με τη Μεγαλόχαρη. Το καλοκαίρι 5 Ιουλίου που θα έχουμε εμείς τους αγώνες μας. Στόχος μας για φέτος είναι να ανανεώσουμε κάποιο κομμάτι του στόλου μας των σκαφών. Από εκεί και πέρα να πούμε ότι ευελπιστούμε στη βοήθεια όλων των φορέων, των μέσων μαζικής ενημέρωσης, και θέλω να ευχαριστήσω βέβαια και τους χορηγούς μας δημόσια. Πρώτα απ' όλα είναι η Anne Kleins, γιατί είναι ο βασικός φορέας χορηγός μετακινήσεων. Τον κύριο Μανουσάκη και τον Μιχάλη, ο οποίος είναι ο μεγάλος χορηγός, ο οποίος μετά από κάποια χρόνια ντύθηκε η ομάδα, οπότε πηγαίνει κομπλέ στις αποστολές. Έχει μια πάρα πολύ καλή εμφάνιση και κάνει τη Όπως διαφορά. πρέπει να είναι μια ομάδα, όπως πρέπει έτσι. να είναι μια ομάδα. Και επίσης να ευχαριστήσουμε το διοικητή και το προσωπικό των Ναυστάθμου Κρήτης, το Σχολείο Εμποροπλιάρχων, το Λιφτελάς, τους ανελκυστήρες, τον Παπουτσάκη ΣΕΠΕ, τον κύριο Μανανεδάκη, τον κύριο Καράκη. Υπάρχει κόσμος Είναι που Μιχελάκης βοηθάει. Χρώματα, Αλλά είναι πολύ άλλοι Νικοράκης όμως, οπότε δεν Χρώματα. είναι... Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να μπουν και στηριχτεί άλλοι αυτή η χορηγοί. προσπάθεια. Και όχι Ναι. μόνο αξίζει, αλλά και το κυριότερο βέβαια να ευχαριστήσουμε τους γονείς των παιδιών. Γιατί είναι πάντα Μέγα δίπλα μας. χορηγοί, μέγα χορηγοί σε κάθε προσπάθεια. Ναι, είναι η μεγάλη μας χορηγή. Μπράβο. Καλή Εμείς ούτως ή συνέχεια. άλλως θα έχουμε την ευκαιρία και θα χαρούμε πολύ να τα ξαναπούμε τηλεοπτικά λίγο πριν από κάθε σας εκδήλωση, Βεβαίως, για θα να σας το ενημερώνουμε υπενθυμίσουμε πλέον. στον κόσμο. Θα είμαστε Μία μέρα δίπλα θέλουμε σας. να τραβήξετε κουπί πρώτον μαζί μας στη Μεγαλόχαρη. Πάμε να το κάνουμε, ναι. Ένα Ελάτε, αυτό. δεν είναι. Αλλά δεν θα γελάσετε Θα είναι όμως. πάρα πολύ Ωραία, εντάξει. ευχάριστο για σας. Και Τέλεια, μία μέρα τέλεια. θα έρθετε να κάνετε προπόνηση κάτω στον αθλητικό. Δεν είναι Ελάτε, θα τίποτα. σας βάλουμε κατευθείαν μέσα στη βάρκα μαζί με άλλους αθλητές να δείτε πώς Θα είναι. φωνάζουμε άλλους με τη βάρκα μας. Να Σας μην το- ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάντα ωραίες Να είστε καλά. νίκες και καθαρούς Ευχαριστούμε. αγώνες και καλές θάλασσες. Εμείς πάμε πολύ γρήγορα σε διαφημίσεις.